Γέροντας Παΐσιος εναντίον του Γεωργάκη του Σαούλη. Ήρθε στο Άγιον Όρος και γύριζε στα μοναστήρια ένας νέος ηλικίας 16-17 ετών, ο Γεωργάκης. Από ηλικίας 3 ετών οι γονείς του τον είχαν βάλει σε βουδιστικό μοναστήρι στο Θιβέτ. Προχώρησε πολύ στη γιόγκα. Έγινε τέλειος μάγος, μπορούσε να καλεί όποιον ήθελε. Είχε μαύρη ζώνη και ήξερε τέλεια καράτε. Με τη δύναμη του σατανά έκανε επιδείξεις που προξενούσαν εντύπωση. Μπορούσε να διαβάζει κλειστά βιβλία. Έσπαζε στην παλάμη του φουντούκια. Έπεφταν κάτω τα τσόφια και οι καρποί έμεναν κολλημένοι στο χέρι του. Ο Γεωργάκης, θέλοντας να επιδείξει τη δύναμή του, συγκέντρωσε το βλέμμα του σε μια μεγάλη πέτρα η οποία βρίσκονταν μακριά και η πέτρα έγινε θρύψαλα. Τότε ο γέροντας σταύρωσε μια μικρή πέτρα, του την έδωσε και του είπε να κάνει το ίδιο. Αυτός συγκεντρώθηκε, έκανε τα μαγικά του, αλλά δεν κατάφερε να τη σπάσει. Τότε άρχισε να τρέμει και οι σατανικές δυνάμεις που μέχρι τότε νόμιζε ότι έλεγχε, μη μπορώντας να σπάσουν την πέτρα, στράφηκαν εναντίον του και τον εξφενδόνησαν στην άλλη όχθη του ρέματος. Μετά, σαν αντίδραση, πήδησε ψηλά και πήγε να με χτυπήσει με το πόδι του. Αλλά το πόδι του σταμάτησε κοντά στο πρόσωπό μου, λες και βρήκε ένα αόρατο εμπόδιο. Με φύλαξε ο Θεός. Τη νύχτα τον κράτησα και κοιμήθηκε στο κελί μου. Το πρωί, σε κακή κατάσταση, τραυματισμένος, γεμάτος αγκάθια και χώματα, μου ομολόγησε. Με έδιρε ο σατανάς, γιατί δεν μπόρεσα να σε νικήσω. Έπεισε το Γεωργάκη να μαζέψει τα μαγικά του βιβλία και τα κάψανε. Ο γέροντας χρησιμοποιούσε την ιστορία του Γεωργάκη για να αποδείξει πόσο μεγάλη είναι η πλάνη αυτών που πιστεύουν ότι οι θρησκείες είναι ίδιες, όλοι τον ίδιο Θεό λατρεύουμε και ότι δεν διαφέρουν οι Θιβετιανοί μοναχοί από τους Ορθόδοξους. Απόδοση διαλόγων μοντάζ Στέλιος Μπαρμπαλήθιας. Αφήγηση Ορίωνας Συννεφάκης. Μια ευγενική χορηγία των Φούρνων Κασιδιάρη.